Είμαι η Μίνα Μπυράκου, βλέπετε Joy και σήμερα έχω έρθει στα Κομμωτήρια Θεό να συναντήσω τον Γιώργο Σφακιανάκη. Γιώργο μου, γεια σου. Καλησπέρα, Μίνα. Θα μιλήσουμε, κορίτσια, για βαμμένα μαλλιά, για νέες τεχνικές στα βαμμένα μαλλιά και για βαμμένα μαλλιά πριν το καλοκαίρι. Όλες μας απασχολεί και έχουμε εδώ απαντήσεις. Θέλω να μου πεις καταρχήν τι είναι για σένα το ωραίο, το ιδανικό βαμμένο χρώμα στα γυναικεία μαλλιά, πώς το ορίζεις? Για μένα τα ιδανικά βαμμένα μαλλιά είναι αυτά που έχουν εναρμονιστεί με το χρωματότυπο της κάθε γυναίκας. Και αυτός βγαίνει από τα μάτια και το δέρμα. Και βέβαια προσέχοντας την ποιότητα, πολύ σπουδαίο, της τρίχας. Άρα για να πιάσει σωστά μια βαφή πρέπει το μαλλί να είναι υγιές. Οπωσδήποτε. Τότε μόνο δείχνει τη λάμψη και τη ζωντάνια που πρέπει να έχει ένα σωστό βαμμένο μαλλί. Και αυτό που μας βοηθάει είναι η Lumina Color, η οποία προσέχει την ποιότητα της τρίχας και βέβαια τα αποτελέσματά της είναι natural look-alike. Άρα μοιάζει πολύ φυσικά, σαν να τα έχει βοηθήσει ο ήλιος. Στις επώνυμες βλέπουν κάποιες άλλες τεχνικές που δείχνουν τα μαλλιά με περισσότερες αποχρώσεις, με περισσότερη κίνηση. Σου λέω πορείες κανονικά τηλεθεατριών μας. Πόσο καιρό πριν φύγουμε διακοπές, που στις διακοπές είμαστε κάθε μέρα στον ήλιο, πρέπει να βάφουμε τα μαλλιά μας? Την ακριβώς, ας πούμε, προηγούμενη που πάμε όλες για να είναι φρέσκα, ή 15 μέρες πριν, για να μην αλλοιωθεί το χρώμα? Δεν υπάρχει απάντηση. Δεν υπάρχει κάτι που μπορώ να πω ότι πριν 15 μέρες ή πριν φύγετε μια εβδομάδα ή μια μέρα θα βάψετε τα μαλλιά σας. Άρα δεν υπάρχει κάτι λάθος. Όχι, τίποτε. Η κάθε μία πρέπει να βάφει τα μαλλιά της όποτε έχει τη διάθεση και όποτε χρειάζεται. Υπάρχουν περιπτώσεις που θέλει να πάει μια γυναίκα στις διακοπές και να είναι στην τρίχα. Και υπάρχουν και περιπτώσεις που λέει πάω διακοπές και το μόνο που θέλω τώρα σαγιονάρα και τίποτα άλλο. Οπότε είναι και λίγο ανάλογα. Οπότε τι να βάλουμε, ορισμό? Όχι. Αυτό όμως που μπορείς να μου πεις είναι, όταν πας διακοπές, κάποιες γυναίκες γκρινιάζουν ότι, ας πούμε, αν έχουν τα μαλλιά τους σε πιο ξανθούς τόνους, έτσι πιο μελί, τους πορτοκαλίζουν. Παίρνουν μια πορτοκαλί απόχρωση. Αυτό γιατί συμβαίνει? Ή πρασινίζουν ή πορτοκαλίζουν. Ή πρασινίζουν, αν είναι άλλη απόχρωση ξανθού. Γίνεται χακί. Λοιπόν, αυτό συμβαίνει πράγματι πολλές φορές και πιστεύω ότι είναι ίσως επειδή είναι κουρασμένα τα μαλλιά από τεχνικές εργασίες και βέβαια είναι λάθος η επιλογή χρώματος. Οι γυναίκες που έχουν λευκά μαλλιά πρέπει να διαλέγουν θερμές αποχρώσεις. Και οι γυναίκες που έχουν σκούρα μαλλιά πρέπει να διαλέγουν ψυχρές αποχρώσεις. Θέλω να μου πεις τον πιο πολύτιμο σύμμαχο για τα μαλλιά μου για να τον πάρω στις διακοπές. Μην μου πεις 30, δεν θα τα πάρω. Όχι, δεν θα σου πω 30. Όπως προσέχεις το δέρμα σου, θα προσέξεις και τα μαλλιά σου. Άρα είναι απαραίτητο να πάρεις ένα προϊόν το οποίο είναι σαν αντιλιακό, όχι σαν αντιλιακό, είναι αντιλιακό, λάδι, είναι το Lux Oil της SP, και καλλιτικό, και βέβαια το μυστικό είναι ποτέ να μην στεγνώνει, το μαλλί στον ήλιο, με το αλάτι. Να είναι πάντα νοπό, να είναι πάντα βραγμένο. Και αυτό άρα συχνές το λάδι το βοηθάει. Αυτό είναι πολύ σωστό και σου προστατεύει την τρίχα από αυτό που ξεραίνεται, λες. Εκείνη η ζημιά. Τώρα που σε έχω εδώ, να σε ρωτήσω και ένα θέλω να μου πεις μαγικό ή χρήσιμο τύπο για τις γυναίκες που βάφουν τα μαλλιά τους. Το μοναδικό που θα μπορούσα να πω για αυτές που βάφουν είναι να εμπιστευτούν τα μαλλιά τους σε τεχνίτες που είναι επαγγελματίες και χρησιμοποιούν βαφές τεχνολογικά προηγμένες ώστε να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Δεν φτάνει μόνο να έχουμε βαμμένο μαλλί, πρέπει να έχουμε μαλλί ζωντανό, υγιές, με λάμψη. Είμαι η Μίνα Μπυράκου, βλέπετε Joy και για περισσότερα βίντεο και συμβουλές ομορφιάς μπορείτε να πείτε στο www.joytv.gr.